Ένα φάουλ τώρα που έχει κερδίσει η ομάδα της Λάρισσας. Μεταξύ κέντρου και μεγάλης περιοχής και δεξιά. Η μπάλα θα φτάσει στην περιοχή και θα κοπεί εκεί από τον Οικονόμου. Κερδίζουν όμως του Απόλλωνα και γίνεται εκεί πάρα πολύ ωραία η προσπάθεια. Στην περιοχή το σουτ, γκολ, πολύ ωραίο γκολ από τον Πολέτο, από τον Τασιούλη. Τασιούλης ανοίγει το σκορ στο 5ο λεπτό. Πολύ ωραία προσπάθεια εδώ Τασιούλης, ο Δημήτρης Τασιούλης στο 5ο λεπτό βάζει δύσκολα στον εργοτέλη. Πάρα πολύ ωραία προσπάθεια. Πόσους παίκτες απέφυγε, ένα πολύ ωραίο σουτ στην κλειστή γωνία του Κατσιμήτρου, ο οποίος δεν μπόρεσε να κάνει τίποτα, η μπάλα στα δίχτυα και νωρίς έχουμε αυτό το ωραίο γκολ από την πολύ ωραία προσπάθεια του Δημήτρη Τασιούλη. Βγήκε η παλιά μπροστά ξανά σε θέση που δεν θα βγει σωστά η σέντρα για τον Απόλλωνα, θα προλάβει όμως εκεί ο Καπνής, ο οποίος θα βγάλει το πλασέ γκολ 0-2 από τον Λουκάο. Κοιμήθηκε η άμυνα και ο Απόλλων Λάρισσας παίρνει ένα σημαντικό προβάδισμα. Στο 68ο λεπτό. Μάρκος Λουκάο μπήκε ανάμεσα στα, βλέπετε, η παλιά από τον Τασιούλη. Πολύ ωραία μπροστά από τον Μπρους βγήκε ο Λουκάο, πλάσαρε από κοντά, κανένα περιθώριο αντίδρασης για τον Κατσιμήτρο και έχουμε το 0-2. Τώρα είναι οργανωμένη πλέον η άμυνα του Απόλλωνα. Ωραία παλιά για τον Τσέλιο. Περνάει αυτός για τον Έφορντ. Έφορντ θα πλασάρει. 1-2. Μειώνει ο Εργοτέλης στο 72. Και δίνει νέο ενδιαφέρον στο παιχνίδι. Εδώ ο Τσέλιος έκανε την ατομική. Πέρασε πολύ ωραία στον Έφορντ. Και αυτός πλάσαρε κάνοντας το 1-2. Και έχουμε και μια κίτρινη κάρτα η οποία δίνεται στον Ιατρούδη για προηγούμενο μαρκάρισμα, ενώ βλέπουμε το γκολ. Εδώ ο Τσέλιος περνάει πάρα πολύ ωραία στον Εύρο, δεν είναι σε θέση offside, πλασάρει από πλάγια, δεν μπορεί τώρα να κάνει τίποτα ο Μαντζάρης και ο Ζόζεφ Έφορντ δίνει νέο ενδιαφέρον στο παιχνίδι.